Καλησπέρα και από μένα. Θα προσπαθήσω να είμαι σύντομος, να μην σας κουράσω με την παρουσίαση. Αρκετά έχουν υποθεί ήδη, οπότε θα τα περάσω σχετικά γρήγορα, ξεκινώντας από την ευρωπαϊκή κατεύθυνση και τι σημαίνει αυτό στην εθνική νομοθεσία και στις υποχρεώσεις. Τα πιο πολλά έχουν συζητηθεί. Θα προχωρήσω γρήγορα με το European Green Deal, γνωστό σε όλους μας με πρωταρχικό στόχο η Ευρώπη να γίνει η πρώτη κλιματικά ουδέτερο ήπειρος. Fit for 55, σχέδιο ή μάλλον ενδιάμεση στόχη της Ευρωπαϊκής Ένωσης για μείωση του αερίου θερμοκηπίου 55% μέχρι το 2030, EU Taxonomy, το Revised Construction, το οποίο είδαμε αναλυτική παρουσίαση προηγουμένως, το SBAM, το οποίο έχει σχέση με τα προϊόντα που εισάγονται εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θα έχουν κάποιες απαιτήσεις σχετικά με πιστοποιητικά άνθρακα, οπότε θα φορολογούνται. Γιατί όλα αυτά ενδιαφέρουν όμως την κατασκευή. Η κατασκευή είναι ένας από τους περισσότερους ενεργοβόρους κλάδους της οικονομίας και η μείωση των εκπομπών στο κατασκευαστικό τομέα είναι απαραίτητη για να επιτευχθεί το carbon neutrality που συζητήσαμε λόγω Green Deal. Το 30% του annual waste στην Ευρώπη έρχεται από construction products, το 40% της ενεργειακής χρήσης γίνεται στα κτίρια μας, το 9% του footprint είναι στο construction και construction work και το 15% συγκεκριμένα σε κάποια προϊόντα. Καταλαβαίνουμε γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό να βοηθήσετε στο κομμάτι του carbon neutrality. Ωραία. Τι σημαίνει όλα αυτά πρακτικά για εσάς και για όλους μας? Οι δύο μεγάλες νομοθεσίες οι οποίες μας απασχολούν είναι ο Εθνικός Κλιματικός Νόμος που συζητήθηκε και λίγο πριν και το ολοκληρωμένο πλαίσιο για τη διαχείριση αποβλήτων. Πώς αυτό επηρεάζει τη δουλειά μας? Από το 2022 όλα τα νέα κτίρια πρέπει να εξασφαλίζουν ότι υπάρχει κατάλληλος χώρος για 4 ρεύματα αποβλήτων. Από το 2023 τα κτίρια με κάλυψη πάνω από 500 τετραγωνικά πρέπει να έχουν τα αντίστοιχα συστήματα ηλεκτρικής ενέργειας από φωτοβολταϊκά. 1η-1η 24 όλα τα απόβλητα και βερνίκια πρέπει να συλλέγονται υποχρεωτικά στα χρωματοπολία. 1η-1η 25 απαγορεύεται η κατάσταση καυστήρων πετρελαίου σε όλα τα κτίρια. Αυτό είναι μια πολύ μικρή, πολύ απλή αποδελτίωση του πώς όλη αυτή η θεωρία του Green Deal, του Fit for 55, του πού είμαστε και πού πρέπει να φτάσουμε σχετικά με τον Ευρωπαϊκό Νόμο, καταλήγει σε πολύ συγκεκριμένες απαιτήσεις που αφορούν από το κομμάτι του σχεδιασμού μέχρι το κομμάτι της κατασκευής και όλα τα υλικά. Συνεπώς, η ευρωπαϊκή νομοθεσία, η περιβαλλοντική, γίνεται πιο αυστηρή. Οι δεσμεύσεις σχετικά με την αέρια του θερμοκηπίου, Green Deal Fit for 55, το αυξανόμενο κόστος ενέργειας, το διάγραμμα του συγκεκριμένου είναι μάλιστα πριν τον πόλεμο, που καταλαβαίνουμε πώς θα έχει σχεδόν, όχι διπλασιαστεί, 1,5 φορά πάνω, αλλά και το αυξανόμενο ενδιαφέρον της αγοράς για την περιβαλλοντική απόδοση των προϊόντων. Το τελευταίο είναι πολύ σημαντικό bullet point. Πλέον η αγορά ενδιαφέρεται για την απόδοση στην περιβαλλοντική των προϊόντων. Έχει αυξήσει πάρα πολύ τους ισχυρισμούς που βασίζονται στο carbon neutrality. Πολύ μεγάλες εταιρείες, Volt, Apple, Google, ισχυρίζονται ότι έχουν καταλήξει να είναι carbon neutral. Προϊόντα, πλέον πάνω στα προϊόντα, πολλές εταιρείες επιλέγουν να δείχνουν το carbon footprint το οποίο ζητήθηκε, το οποίο καταναλώθηκε κατά τη διάρκεια της παραγωγής. Πάρα πολλές εταιρείες, προϊόντα τώρα μιλάμε, έχουμε φύγει από τις εταιρείες, ισχυρίζονται ότι τα προϊόντα τους είναι carbon neutral. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα μία πλειάδα self-declaration που μιλήσαμε και λιγάκι πριν, το κομμάτι 2 των ισχυρισμών και ανώνυμους πιστοποιητικών, τα οποία όμως δεν επαρκούν. Γιατί δεν επαρκούν? Γιατί πολλοί από αυτούς τους ισχυρισμούς που βλέπουμε δεν συμμορφώνονται με τις απαιτήσεις αξιοπιστίας και ορθότητας, αλλά και οι καταναλωτές δυσκολεύονται να εμπιστευτούν τις παρεχόμενες πληροφορίες. Ποιο από αυτά τις πιστοποιήσεις θα εμπιστευόσασταν? Αυτό ήταν ένα απλό Google search με CO2 emissions logos στο Google. Οπότε,
πάμε να δούμε πώς πρέπει να γίνει και πώς πρέπει να οδηγηθούμε προς την κλιματική ουδετερότητα. Νούμερο 1, νομίζω πλέον είναι ξεκάθαρο σε όλους, να έχουμε μετρήσεις. Μετρήσεις δεν αρκεί να είναι μόνο κατά τη διάρκεια της παραγωγής, αλλά μας ενδιαφέρει όλος ο κύκλος ζωής. Νομίζω ακούστηκε από όλους και τις προηγούμενες παρουσιάσεις. Συνεπώς, νούμερο 1, calculation. Είναι πολύ βασικό. Ήδη πολλοί από τους οργανισμούς δεν έχουν κάνει καν το νούμερο 1, όχι μόνο για τα προϊόντα, αλλά και για τις επιχειρήσεις. Νούμερο 2, πρέπει να θέσουμε στόχους μείωσης. Νούμερο 3, να δούμε πώς αυτοί οι στόχοι με προγράμματα όντως οδηγούν στη μείωση του ανθρακικού αποτυπώματος. Νούμερο 4, offsetting. Είναι κάτι πολύ σημαντικό. Ποτέ δεν πρόκειται να φτάσουμε σε καμία μονάδα παραγωγής, σε κανένα προϊόν στο 0. Για να παραχθεί κάτι θέλει ενέργεια. Συνεπώς, αφού ακολουθήσουμε το βήμα 1, 2 και 3, μπορούμε να αγοράσουμε πράσινα πιστοποιητικά αφαιρέσεων, carbon credits, η αγγλική ορολογία και μάλιστα verified carbon credits, για να εμπιστευτούμε κάτι το οποίο έχει γίνει verified. Και πέμπτο, πολύ σημαντικό βήμα, το communication. Αφού μιλήσαμε και για greenwashing προηγουμένως, πολλές εταιρείες επιλέγουν από το step 1 να πάνε στο step 4 για το step 5. Αν δεν έχει ακολουθήσει το 2 και το 3, δεν έχει κανένα νόημα να μιλάμε για κλιματική ουδετερότητα. Συνεπώς, να μιλήσουμε για τα ωφέλη της πιστοποίησης του τρίτου μέρους. Το προϊόν διαφοροποιείται και αποκτά συγκριτικό πλεονέκτημα. Σημαντικό το δεύτερο bullet point. Καλύπτεται η απέτηση των καταναλωτών για μεγαλύτερη διαφάνεια, καθώς αποκτάται η εμπιστοσύνη στην παρεχόμενη πληροφορία, μειώνεται ο κίνδυνος του greenwashing και, μειώνεται ο κίνδυνος του greenwashing. Τώρα πάμε να δούμε τι πιστοποιήσεις υπάρχουν σχετικά με τα προϊόντα και τα greenhouse gases. Το EPD το συζητήσαμε πολύ αναλυτικά, σε πάρα πολλές παρουσιάσεις ακούστηκε. Μάλιστα, το LEED και το BREEAM, δεν το γνώριζα, απαιτείται από τις πιστοποιήσεις να έχουν EPD σε συγκεκριμένους τομείς, σε συγκεκριμένους κλάδους. Το 14067 είναι η απάντηση του ISO στις πιστοποιήσεις, που καθορίζει τις αρχές και τις απαιτήσεις μέχρι και την μείωση. Και μια πιστοποίηση που προσφέρουμε και εμείς σχετικά με όλο το κομμάτι, όλα αυτά τα 5 βήματα των πιστοποιήσεων. Και ως προς τη μείωση, αλλά και όταν ένα προϊόν καταφέρει να καταλήξει να έχει ουδέτερο αποτύπωμα άνθρακα. Εδώ πέρα πιο πολύ λείπει μια διαφάνεια, αλήθεια είναι προηγουμένως. Είναι για να σας δείξω όχι τι υπηρεσίες έχουμε, μπορείτε να τις βρείτε στο site, για να δούμε πώς την τελευταία τριετία δεν προσφέραμε από τις μισές, ίσως το 1/3 των υπηρεσιών που βλέπουμε στην διαφάνεια αυτή. Συνεπώς, και εμείς, μαζί με την ανάγκη της αγοράς, προσφέρουμε νέες απαιτήσεις και είμαι σίγουρος ότι το κομμάτι και αυτή η διαφάνεια θα αυξηθεί πάρα πολύ, γιατί υπάρχει απέτηση της αγοράς. Και δεν είναι μόνο η απέτηση της νομοθεσίας, είναι και η απέτηση των καταναλωτών για πιστοποιήσεις, για διαφάνεια. Αυτά. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ.